αποστολή στα δίγλωσσα χωριά της Μακεδονίας. Γιατί να εκκληθεί ολόκληρη Μακεδονία από 100 και 200 άτομα. Γιατί να πάρει τέτοιο όνομα. Ποιοι αμφισβητούν τον ελληνισμό των Μακεδόνων? Δεν είναι Έλληνες, δεν είναι Έλληνες κανείς. Δεν αισθάνομαι καθόλου. Τι είσαι εδώ Γιάννη? Μακεδόνια. Τι επιδιώκουν? Θα επιθυμούσατε την ένωση της ελληνικής Μακεδονίας με τα Σκόπια? Δεν νομίζω και όπως είμαστε καλά νόμια. Πόσο επικίνδυνη είναι? Ποιος κρύβεται πίσω από το Μακεδονικό Απελευθερωτικό Στρατό? Μα εσείς θεωρείτε τόσο χαζούς εδώ πέρα τους ντόπιους Μακεδόνες να ρίχνουν προκηρύξεις για να κάνουν ζημιά στον τόπο τους και το στοιχείο τους? Ποιοι υποκινούν την προπαγάνδα στο εξωτερικό? Κυρίες, κύριοι, χαίρετε. Χρειάζεται πρόλογο στην σημερινή εκπομπή. Αν χρειάζεται, αυτόν τον πρόλογο θα το κάνουν δύο άνθρωποι που έγραψαν ιστορία σε αυτόν τον τόπο. Ο Μανώλης Ανδρώνικος και ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. 2,5 μήνες πριν από το θάνατό του, στις 15 Ιανουαρίου του 1992, ο Μανώλης Ανδρώνικος δήλωνε συγκλονισμένος στο μαγνητόφωνο του Γιώργου Κρικέλα σε συνάρτηση με τον Κωνσταντίνο Καραμανλή. Ο Καραμανλής δεν υπήρξε ποτέ φανατικός, πολιτικά καραμανικός, αλλά με φανατικά θαυμαστής αυτού του ανθρώπου, όταν έκανε την έκθεση πριν 12 χρόνια, Αιγαίο και Μακεδονία έστειλε στην Ευρώπη και στην Αμερική. Και τότε σηκώθηκαν όχι μόνο οι αντιπολιτευόμενοι καλά ξεσηκώθηκαν, αλλά και συμπολιτευόμενοι. Θυμούμε τη Βραδινή τι έγραφε. Και του το είχα πει τότε, λέω μα και δικοί σας, ποιοι δικοί μου, λέει δεν έχω δικούς. Αλλά κανείς δεν κατάλαβε γιατί ο Καραμανλής αποφάσισε να κάνει αυτές τις εκθέσεις. Δεν τις έκανε γιατί ήταν ούτε αρχαιολόγος ούτε τον ενδιαφέραν αυτά τα πράγματα. Καταλάβαινε ότι εκεί είναι τα δύο κρίσιμα σημεία μας. Είχα την ευκαιρία να πω και σε υπουργούς εξωτερικών διαφόρων κυβερνήσεων και των δύο κυβερνήσεων για το μακεδονικό, και η απάντηση ήταν σχεδόν ότι για μας το Υπουργείο Εξωτερικών δεν υπάρχει μακεδονικό θέμα, δεν υπάρχουν αυτοί οι Σλαβομακεδόνες. Η απάντησή μου ήταν ότι δεν είμαι ούτε διπλωμάτης ούτε πολιτικός, αλλά για σας μπορεί να μην υπάρχει, αλλά το μακεδονικό υπάρχει και δεν μπορούμε να το ξεχνούμε. Σας πείθουν τα λόγια του Μανώλη Ανδρώνικου. Αν δεν σας πείθουν τέτοιοι άνθρωποι και τέτοιοι Έλληνες, τότε ποιος μπορεί να σας πείσει? Μήπως ένα βελγικής παραγωγής ντοκιμαντέρ που προβλήθηκε στην αυστραλιανή τηλεόραση SBS? Ανοίξτε τα μάτια και προσέξτε τα πρόσωπα. Close to the border, we'll encounter people who have perhaps suffered most from this strange dispute. A whole section of the population that has been... Why? Because they dare to describe themselves as Macedonians. But Macedonians of Slavic, not Greek origin, whose first language is not Greek at all. Do they want to be different from the Greeks? Do they want to change their nationality? They are. It's not a question if they want to be different. For many people in the villages speak their own language, sing their own songs, and preserve their own culture, and have been punished for it since childhood. Даско това не фати мене за уши и фати не удри. И тръгват два шамари и на раците са дърво. И не печи лука раците, по 20 на една рака, 20 на друга рака, 20. И това, маме ми се плашиме, как да кажем да не мъчеа, не знаеме. И даскалите, и они сакаат да ме научат по-гръцки. His parents were even forced to change his name from the Slavic Boris to the Greek Heracles. Villagers say such discrimination dogs them to their graves. Η Μακεδονία είναι ένα γεωγραφικό διαμέρισμα της δυνατά της Ελλάδος. Μάλιστα. In school as in government, there is a complete denial of any form of Macedonian culture or language outside the approved Greek guidelines.
Τα πρόσωπα που είδατε ζουν στην Ελλάδα και κατηγορούν την Ελλάδα. Ο κύριος που έδωσε συνέντευξη στους ξένους, ο ίδιος θα μιλήσει και σε εμάς εδώ στην εκπομπή πρώτος. Λίγοι άλλοι, λίγοι είναι που κάνουν πολλά. Όλες οι οργανώσεις που δραστηριοποιούνται στη Μακεδονία για τα δικαιώματα των εντός εισαγωγικών Μακεδόνων δρούν υπό τη σκέπη της μακεδονικής κίνησης για τη βαλκανική ευημερία, της οποίας ουσιαστικά σήμερα προείσταται ο Παύλος Βοσκόπουλος, επικεφαλής του συνδυασμού Ουράνιο Τόξο και υποψήφιος νομάρχης Φλόρινας στις επικείμενες εκλογές. Στις 7 Φεβρουαρίου επισκέφθηκε την ομάδα του Ουράνιου Τόξου στο Στρασβούργο, την οποία ενημέρωσε για την καταπάτηση των δικαιωμάτων των Μακεδόνων, ενώ πριν από μερικές ημέρες πραγματοποιήθηκε μυστική συνάντησή του με τον Αμερικανό πρόξενο στη Θεσσαλονίκη. Ο Χρήστος Σιδηρόπουλος δραστηριοποιείται ενεργά την τελευταία πενταετία και τη δημόσιος υπάλληλος. Τον Απρίλιο του 1993 καταδικάζεται σε 5μηνη φυλάκιση για διασπορά ψευδών ειδήσεων και πρόκληση πολιτών σε διέγερση και αμοιβαία διχόνοια. Αιτία, συνέντευξή του στο περιοδικό 1 που κάνει λόγο για μακεδονική μειονότητα. Τον τελευταίο καιρό μάλλον διαφοροποιημένος από τα υπόλοιπα μέλη της κίνησης. Οι αδελφοί Σταύρος και Παναγιώτης Αναστασιάδης κάνουν την εμφάνισή τους το 1990 όταν μαζί με τον Χρήστο Σιδηρόπουλο υποβάλλουν υπομνήματα στη ΔΑΣΕ, σε Κοπενχάγη και Ελσίνκι για καταπάτηση των δικαιωμάτων των Μακεδόνων. Από πέρυσι έχουν μεταφέρει τις επαγγελματικές τους δραστηριότητες στα Σκόπια. Ο Τραϊανός Πασόης είναι ο εκπρόσωπος της κίνησης στην Τετάρτη εξουσία. Η εφημερίδα Ζώρα που εκδίδει από το 1992 στην Αριδαία χρηματοδοτείται αποκλειστικά από φίλους σε Αυστραλία και Καναδά. Τι υποστηρίζουν αυτοί οι άνθρωποι, πρέπει να τους ακούσουμε. Γιατί πρόθυμα τους φιλοξενούν οι ξένοι τηλεοπτικοί σταθμοί. Με ποια αιτήματα αναχωρούν από την περιοχή της Φλόρινας και προσφεύγουν στη ΔΑΣΕ, στην Κοπενχάγη, στη Μόσχα και στο Ελσίνκι. Εγώ και ο Σιδηρόπουλος είχαμε πάει στην Κοπενχάγη, στη ΔΑΣΕ. Και στη Μόσχα και στο Ελσίνκι. Γυρνώντας από εκεί το Σιδηρόπουλο και στην Κοπενχάγη. Πάω στην κεφαλιά, εμάς μας διώξανε. Πήγαμε με κάποιον άλλο, όσο είχε Ζώρα και μας κράτησε, μας έδιωξε. Σας διώξαν, ας πούμε, πάρα πολλές από όλες τις δουλειές. Και δεν υπήρχε δουλειά. Ήρθαμε μετά, ήταν τελείως η δουλειά. Γιατί αναγκαστήκαμε, πήγαμε εκεί. Γιατί πήγατε στα Σκόπια? Για να ζήσουμε η οικογένεια. Γιατί δεν πήγατε κάτω εδώ? Πού άλλο? Στην Αλβανία θα πηγαίναμε. Είχα πάρει μια δουλειά, στην Αλβανία θα πηγαίναμε. Για λίγο. Αλλά επειδή ξέρεις πώς είναι τα πράγματα. Έχει και παράπονο από την ελληνική πολιτεία. Να πούμε τα πράγματα με το όνομά του. Σίγουρα, εγώ να σου πω κάτι. Όχι, έτσι. Δεν μου κάνει ένα θέμα τώρα. Μόνο υποχρεώσεις έχουμε. Αυτό απέναντί μας δεν έχει καμία υποχρέωση. Από το 2013 μέχρι τώρα μόνο υποχρεώσεις εμείς έχουμε. Εσείς όμως δηλώνετε ότι δεν είστε Έλληνες. Το δηλώνετε αυτό? Είμαστε Έλληνες υπήκοοι. Καλώς ή κακώς βρεθήκαμε εδώ, τα σύνορα μπήκανε, έτσι είναι. Αλλά δεν είμαστε Έλληνες στο γένος. Τι είναι το γένος? Μακεδόνες. Με το νόμο του γεννηματάς του Λαρίκη δεν είμαστε Έλληνες. Όπως και δεν είστε εσύ. Έλληνες υπήκοοι είμαστε. Σίγουρα. Όπως είναι και οι Τούρκοι απάνω, όπως είναι και οι Βλάκοι και οι Αργανίτες όλοι. Κύριε Σταύρο, θέλω να ζω στο εξής. Εάν το ελληνικό κράτος σας έλεγε εντάξει, μένετε εδώ. Αλλά θα δημόσετε το γένος Έλληνες, θα το κάνατε? Για ποιο λόγο? Δεν είμαι Έλληνες, το έλεγε. Δεν είμαι Έλληνας κανείς. Δεν αισθάνομαι καθόλου. Ένας υπήκοιος είναι, σου είπα, υποχρεώσεις, εφορίες, το ένα το άλλο, πιο πολύ από όλους τους άλλους εδώ, από όλους τους άλλους, ας ψάξουν να δουν πόσα λεφτά έχουμε πληρώσει εμείς. Και από το κυνηγητά μάλλον. Οι άλλοι μπορούν να περνάνε μέσα από το χωριό με τα φορτηγά, χωρίς κοινωνικές, εμείς από τα χωράφια και από τα βουνά και από τα ποτάμια, και εκεί μας στείλουν και μας γράφουν. Δημήτρη Ρίζο, χαίρε. Στην Φλόρινα έχεις δικαστεί πολλές φορές. Γνωρίζεις πολλούς από τους συνομιλητές μας. Και από το σχόλιο. Το πρώτο σχόλιο είναι ότι δεν έχω εκπλαγεί από όσα λένε οι κύριοι αυτοί. Έχω συγκλονιστεί όμως από την εκπομπή σου, από τα ντοκουμέντα που παρουσιάζεις εδώ. Με τους κυρίους έχω γνωριστεί πολλές φορές και σε δικαστήρια, έχω ταλαιπωρηθεί. Ξέρετε κάτι, αυτός ο τόπος γεννάει εφιάλτες με την ίδια περίπου συχνότητα που γεννάει ήρωες. Έχουμε και το σημερινό παράδειγμα. Όχι για αυτούς. Εγώ έχω συγχρονιστεί και δεν μπορώ να ησυχάσω από τις δηλώσεις των πολιτικάντιδων υποψηφίων δημάρχων της Θράκης και της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, που χάρη της άγρας ορισμένων ψήφων βγαίνουν και κάνουν αυτά που κάνουν
και αποκαλούν τους μουσουλμάνους Τούρκους. Ναι, τουρκικό λαό λένε, για να τεινάζοντας στον αέρα μια εθνική πολιτική, μια εθνική γραμμή, χωρίς να σκέπτονται τις συνέπειες. Λοιπόν, γιατί να εκπλαγώ από αυτούς τους πρακτορίσκους εκεί πάνω, οι οποίοι και βέβαια είναι Έλληνες, αλλά πουλάνε την ελληνική τους συνείδηση χάρη ορισμένων αργύριων. Τους έχω ζήσει στο πετσί μου, έχω δικαστεί. Πρέπει να σας πω ότι έχω μια πίκρα από όλη αυτή την ιστορία. Μου έμεινε μια πολύ έντονη πίκρα, γιατί όλους αυτούς τους κυρίους τους χρησιμοποιούσαν οι πολιτικές ηγεσίες, ιδίως στη δεκαετία του 80. Μερικοί από αυτούς ήταν και στις νομαρχιακές επιτροπές, να μην πω τίνος κόμματος, στη Φλόρινα. Όχι, να τα πούμε. Και αυτοί με έχουν δικάσει. Ήταν η εποχή που όταν ένας από εμάς, τους μη προοδευτικούς, αντιδρούσαμε στη σκοπιανή προπαγάνδα, μας περιλάμβαναν οι προοδευτικές εφημερίδες και τα προοδευτικά μέσα, σε εισαγωγικά πάντα, ενημερότητας, και μας καθίβριζαν ως φασίστες, σκοταδιστές και όλα αυτά. Ξέρετε γιατί? Διότι εκείνη την εποχή ήταν η κυριαρχία ακόμα του κομμουνισμού και ό,τι έφυγες που ήταν στον λεγόμενο υπαρκτό σοσιαλισμό ήταν ιερό και όσιο, και εσύ που το έφυγες ήσουν επικατάρατος. Δημήτρη Ρίζο, θα τα πούμε. Ενδεχομένως ορισμένοι επικρίνουν τον νήμα, όμως το δίνει η βελγική τηλεόραση, η αυστραλιανή τηλεόραση, το CNN, και όταν δεν το δίνεις εσύ, τότε θα μπορούσες να χαρακτηριστείς και ως ανόητος. Υπάρχει δυσμενής μεταχείριση των δίγλωσσων λέμε, γιατί δίγλωσσοι υπάρχουν, σλαβόφωνοι υπάρχουν, σλαβομακεδόνες όπως οι ίδιοι υποστηρίζουν δεν υπάρχουν, λέμε εμείς. Το 65% των κατοίκων του νομού είναι ντόπιοι, δηλαδή Μακεδόνες δίγλωσσοι, δηλαδή Έλληνες, διότι ιστορικά αποδεδειγμένα πλέον η Μακεδονία είναι ελληνική. Δεν είναι Έλληνες, το είναι. Δεν είναι Έλληνες τα νύχτα. Δεν αισθάνομαι καθόλου. Υπάρχει δημοκρατία στην Ελλάδα. Βεβαίως. Εγώ θεωρούμε και εκτιμώ ότι η δημοκρατία στην Ελλάδα είναι αρκετά ανεπτυγμένη σε μεγάλο βαθμό, αλλά εκεί που τη θίγει στα συμφέροντα τα εθνικά είναι το πιο σοβενιστικό, το πιο δικτατορικό καθεστώς. Μπορεί να λένε ότι τους κυνηγάνε πρόεδρε. Υπάρχουν αυτοί οι διωγμοί, αλλά κάνουν ένα λάθος, όπως κάνουν και πολλοί άλλοι λάθος, μένουν δέσμοι στο παρελθόν. Εγώ δέχομαι ότι πρέπει να αποκατασταθεί η ιστορία εδώ, αλλά και δεν δέχομαι ότι στη σημερινή κατάσταση, οποιοδήποτε είτε Νέα Δημοκρατία είτε Πασόκ, ότι υπάρχουν διωγμοί. Να ανατρέξουμε στο παρελθόν, υπήρχε πράγματι μια καταπίεση, όπως όμως υπήρχε και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Σήμερα όμως η Ελλάδα είναι δημοκρατική χώρα. Δεν υπάρχει καταπίεση κανενός. Πράγματι γίνανε κάποιες μετακινήσεις του συντρόφου. Ωστόσο όμως αυτές γίνανε μόνο για εκκλησιακές ανάγκες και τίποτε περισσότερο. Φτάνει να σας πω ότι η γυναίκα του, η οποία η γυναίκα του ήταν παραδίπλα εδώ σε ένα χωριό, και για να μην ταλαιπωρείται φέραμε στο κέντρο υγείας του Αμυντέου. Σε απόσταση 5 χιλιόμετρων, για να μην ταλαιπωρείται όσο και τόσο, φέραμε στο κέντρο υγείας του Αμυντέου, δεν δίπλα στη γωνία της και καλά κανένα. Δεν με βγήκε. Δεν με έβγαινε και το ελληνικό κράτος, διότι την γυναίκα μου. Δηλαδή οικογενειακώς δεν πρέπει να με διώξει. Δεν νομίζω, κύριε Κουσό. Λάθος κάνει. Ούτε είπα εγώ το ότι με διώκει το ελληνικό κράτος εμένα. Ναι, και έξω κύριε μου, σηκώ και φύγει από εδώ πέρα. Λάθος. Αυτό δεν είναι πολιτική η οποία την καλλιεργούν ενδεχομένως στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Κύριε Κώστα Χολέβα, πολιτικέ επιστήμονα, συγγραφέα που έχετε ασχοληθεί με αυτό το θέμα, θα θέλαμε να παρακολουθήσετε τώρα μαζί μας ένα μάθημα ιστορίας και κατόπιν να το αξιολογήσετε. Θα πάμε σε μια γειτονιά της Μελίτης, στη Φλόρινα, για να μας κάνουν μάθημα ιστορίας. Πρέπει να ακούμε τις απόψεις των άλλων, όποιες κι αν είναι. Το 13 που ήρθε η Ελλάδα εδώ, μέχρι το 13 δεν υπάρχει στην ιστορία πουθενά. Και άσε το τι γράφει ο καθένας και τα λοιπά. Η Μακεδονία ήταν κράτος. Κράτος, βεβαίως κράτος. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ναι. Η Ρωμαϊκή, η Βυζαντινική, η Οθωμανική. Άραγε, πότε ήταν η ελληνική? Για πες μου, πότε ήταν? Από το 13 και μέχρι. Μέχρι τότε δεν υπάρχει στην ιστορία ότι η Μακεδονία ήταν ελληνική. Μπορούμε να πούμε η Ελλάδα ήταν μακεδονική και δεν... Πρώτα δεν θέλαμε να ψάχνουμε τι ήταν ο Μέγας κανένα ελληνικά εδώ δεν ήξερε κανένα. Ναι, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είχαν ελληνική συνείδηση, γιατί και πάρα πολλοί από τους Μακεδονομάχους. Τι Μακεδονομάχους? Υπάρχουν εδώ εκατοντάδες Μακεδονομάχοι και κανένας δεν φαίνεται πουθενά. Η βιογραφία του
να μην μιλά. Γράφει καθαρά. Όταν πέρασε την πρώτη φορά και δεν συναντούσε ούτε έναν, τον Καραβαγγέλη, κανένα 2-3, να ξέρουν και ελληνικά. Υποστηρίζετε ότι οι Έλληνες Μακεδόνες, μάλλον ότι οι Μακεδόνες είναι εθνότητα. Είναι έτσι? Σίγουρα, βεβαίως. Σίγουρα. Ναι, αλλά το να ισχυρίζονται 7.000 άτομα ότι είναι Μακεδόνες σε ένα σύνολο 2.200.000 ανθρώπων που ζουν στη Μακεδονία, δεν νομίζετε ότι είναι μια καπηλεία του Ελλήνατος? Όχι, λάθος κάνετε. Τι λέτε? Οι υπόλοιποι 2.193.000 τι θα πρέπει να είναι, αφού εσείς οι 7.000 τόσους ψήφους πήρατε? Και μάλιστα από αυτές τις 7.000 μόνο 5.000 είναι. Εμείς άλλοι τι πρέπει να είναι? Τα 2 εκατομμύρια τόσοι. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ ξέρω και μπορώ να σας πω με ειλικρινία ότι μπορώ να πιστεύω ότι ως ένα σημείο τα μέτρα τα οποία έχει λάβει η Ελλάδα από το 1912-13 μέχρι σήμερα έχουν πιάσει. Ο εξελληνισμός που έχει επικρατήσει από εκείνη την εποχή, το ρετσινόλαδο και οι εξορίες, οι διώξεις και οι βασανισμοί, οι φυλακίσεις, οι εκτελέσεις, ο εμφύλιος πόλεμος, η μετέπειτα συμπεριφορά του κράτους μέχρι και το 1974 έχει πιάσει ως ένα σημείο τόπο και τους έχει φέρει στο σημείο να λένε καλύτερα με αυτόν οποιοσδήποτε κι αν είναι, παρά να ζητάω δικαιώματα τέτοια τα οποία ακούω από τον Σιδηρόπουλο ή από οποιονδήποτε άλλο Σιδηρόπουλο. Πρέπει να σας πω και ένα άλλο, ότι εκείνοι οι οποίοι σήκωσαν το κεφάλι κατά καιρούς και ζήτησαν δικαιώματα ή ζητάνε δικαιώματα αυτή τη στιγμή και βρίσκονται στο εξωτερικό, η Ελλάδα κατά καιρούς έχει δημιουργήσει βιομηχανία αφαίρεσης της ηθαγένειας αυτών των ανθρώπων. Ζουν στον Καναδά, στην Αυστραλία, στη Γερμανία και δεν ξέρω παντού σε όλο τον κόσμο. Άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να επιστρέψουν. Και μιλάμε για χιλιάδες. Για πάνω από 500.000 ανθρώπους, οι οποίοι μαζί με τις οικογένειές τους, φυσικά δεν λέω μόνο για αυτούς οι οποίοι έχει αφαιρεθεί η ηθαγένεια. Δηλαδή, αν αφαιρεθεί την ηθαγένεια από τον πατέρα, δεν μπορεί να έρθει η μητέρα, τα παιδιά. Αυτοί είναι 500.000 και παραπάνω. Δημήτρη Ρίζο, επ' αυτού. Κύριε Χουλέβα, επιτρέψτε μου, αλλά έχω αγανακτήσει. Αυτός ο κύριος που τον ακούμε να μιλάει είναι δημόσιος υπάλληλος, του ελληνικού δημοσίου υπάλληλος. Σηκώνεται και φεύγει χωρίς να δίνει λογαριασμό σε κανέναν. Πάει στα διάφορα όργανα στην Ευρώπη, στη ΔΑΣΕ και δεν ξέρω πού. Έχει πάρει και στεγαστικό δάνειο. Έχει πάρει και αυτός και η γυναίκα του. Δεν ελέγχεται ούτε καν πειθαρχικά, διότι εγκαταλείπει την υπηρεσία του και φεύγει. Και αυτός ο άνθρωπος μιλάει για καταπάτηση δικαιωμάτων. Είναι τραγικό δηλαδή και δεν βγαίνει να το απαντήσει κανείς. Κύριε Χολέβα, ακούσατε προηγουμένως την άποψη ότι έως το 1913 η Μακεδονία ουδέποτε υπήρξε ελληνική. Συμβαίνει, κύριε Αθανασίου, είναι μετέωρο Μακεδόν. Και όπως θα έλεγαν οι κύριοι αυτοί, ντόπιος. Αλλά εγώ το λέω τον ντόπιος με την έννοια του γηγενούς και όχι εις βάρος των άλλων, των ποντίων, όλου του κομματιού αυτού του ελληνισμού, των μικρασιατών, που οι αυτοί, εν ονόματι της δημοκρατίας, είναι ρατσιστικότατοι και βρίζουν ως τουρκοπρόσφυγες τους ποντίους και μικρασιάτες που όλοι οι Μακεδόνες αγαπούμε. Και γνωρίζω ως Μακεδόν ότι οι πρόγονοί μου αγωνίστηκαν στις περιοχές αυτές, διότι είναι δυτικό Μακεδόν στην καταγωγή, αγωνίστηκαν υπέρ του ελληνισμού και όχι εναντίον του ελληνισμού. Και πολύ πριν από το 13 που αναφέρουν. Και γνωρίζετε κάτι άλλο, από μια πηγή η οποία δεν είναι ελληνική. Από τα απομνημονεύματα του αρχικομητατζή Βουλγάρου Πάντο Κλιάσεφ, που εξεδόθησαν στη Σόφια το 1925. Και λέει, το 1900 ο ελληνισμός είχε βαθύτατες ρίζες στην περιφέρεια Καστοριάς, Φλόρινας, Γευγελής. Όλα τα χωριά εκτός από δύο ήσαν ελληνικά. Και οι Γρεκομάνοι, δηλαδή δίγλωση με ελληνική συνείδηση, αποτελούσαν την μέγιστη πλειονότητα του πληθυσμού τους. Και επιπλέον γνωρίζω ότι έχουν γίνει κατά καιρούς απογραφές πριν από το 13 που μας έκαναν μάθημα ιστορίας αυτοί οι κύριοι και από Οθωμανούς διοικητές που είχαν κάθε λόγο να διαιρούν τους χριστιανούς σε πολλά κομμάτια και εις βάρος του ελληνισμού. Και όμως δεν είδαν πουθενά έθνος μακεδονικό. Έχουν γίνει αναφορές από προξένους μεγάλων δυνάμων, δυτικών δυνάμων, οι οποίες σήμερα αληθορίζουν προς τη διαστρέβλωση της ιστορίας. Έχουμε εκδόσεις κειμένων του 1903 των προξένων των μεγάλων δυνάμεων από τη Θεσσαλονίκη. Πουθενά περιηγητής, ιεραπόστολος, πρόξενος, Τούρκος, Άγγλος, οτιδήποτε δεν αναφέρει για την περίοδο όλη αυτή της τουρκοκρατίας μακεδονικό έθνος. Να έρθουμε στον κύριο Νικόλαο Μάρτιν, πρώην Υπουργό. Γεια σας κύριε Υπουργέ, έχετε ασχοληθεί με αυτό το θέμα όταν οι άλλοι εκάθευαν τον ύπνο του δικαίου.
Το μάθημα της ιστορίας προηγουμένως το παρακολουθήσατε. Αυτό το μάθημα της ιστορίας το παραδίδουν και στα παιδιά τους. Δηλαδή παραδίδουν το πρόβλημα και στα παιδιά τους. Κοιτάξτε κύριε Υπουργέ, τι έβαλε να πει το παιδί του ένας από τους αδελφούς Αναστασιάδη. Παρακαλώ. Το πρόβλημα λοιπόν φτάνει και στις νέες γενιές. Σας ακούμε, χωρίς ερώτηση. Τέθηκε η ερώτηση. Με την κυρία Θανασίου, είναι δικό μας. Εγώ μίλησα προκαιρού στην Καβάλα, σε ένα γυμνάσιο, σε Λύκανο της Καβάλας, παρουσία γονιών και των γελιανών. Όταν τελείωσα την ομιλία μου, ένας μαθητής σηκώθηκε και μου είπε στο τέλος, κύριε Μάρτη, είστε προδότες. Αυτά τα οποία μας είπατε για τη Μακεδονία τα ακούνε για πρώτη φορά. Το πίνησα ότι οι λέξεις προδοσία είναι πολύ βαριά. Αλλά βέβαια έχεις δίκιο, διότι την ευθύνη την έχουν αυτοί που γράφουν τα σχολικά βιβλία, αυτοί που τα ενέκριναν, αυτοί που τα δίδαξαν και όλοι εμείς που δεν αντιδράσαμε. Δεν ενημερώσαμε ούτε τη νέα γενιά, ούτε και αυτούς τους ανθρώπους εκεί, ούτε και τους ξένους. Κύριε Υπουργέ, εκείνη όμως, συγχωρήστε μου τη διακοπή, εκείνη ενημερώνει, ο Δημήτρης Ρίζος κάτι θέλει να πει. Θέλω να πω ότι έχω στα χέρια μου το αλφαβητάριο των Σκοπιανών της Αυστραλίας, πρέπει να είναι αυτό. Έτσι δεν είναι, της Αυστραλίας. Κοιτάξτε, την πρώτη σελίδα έχει τον Μέγα Αλέξανδρο. Και δεν έχει αντιδράσει κανείς, καμία αρχή. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι καπηλεύονται τα πάντα. Γιατί λένε τώρα, έρχονται και λένε, ότι άκουσα προηγουμένως το παιδάκι που φώναζε και οι μεγάλοι αυτοί οι πράκτορες που φώναζαν, ότι είμαι Μακεδόνας. Εγώ τι πρέπει να λέω, κύριε Αθανασίου? Είμαι Μακεδόνας. Τι πρέπει να λέω, ότι δεν είμαι Μακεδόνας? Κύριε Μάρτη, νιώθω ότι το μικρό μου όνομα είναι Μακεδόνας, είμαι Μακεδόνας και το επώνυμό μου είναι Έλληνας. Κύριε Μάρτη, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε τώρα? Ακούτε κύριε Αθανασίου. Γνωρίζετε ότι μετά τις εκλογές ακούστηκε διαπραγματεύσεις. Στο ταχυδρόμο δημοσιεύθηκε μία μελέτη ενός καθηγητού του Λουμάκου, ο οποίος αποκαλύπτει ότι όλες οι εγκυκλοπαίδειες έξω, οι ξένες εγκυκλοπαίδειες, τα σχολικά βιβλία και πολλά άλλα συγγράμματα γράφουν ότι οι αρχαίοι Μακεδόνες δεν ήταν Έλληνες. Όλη η υπόθεση των Σκοπίων στηρίχθηκε σε μία απάτη. Και ουδής μίλησε όμως για αυτό. Οι αρχαίοι Μακεδόνες, ο Αλέξανδρος, οι Πτολεμαίοι, ο Μεθόδιος και ο Κύριος δεν ήταν Έλληνες και ότι η γλώσσα των Μακεδόνων δεν είναι ελληνική. Αυτά τα πράγματα δεν τα αντικρούσαμε. Είναι βασικά. Να θέτουμε τα ζητήματα ένα προς ένα. Και η γλώσσα, είπατε, των Μακεδόνων. Αυτό ισχυρίζονται. Δεν είναι, πείτε το σας παρακαλώ. Ισχυρίζονται ότι η γλώσσα των Μακεδόνων δεν είναι ελληνική. Εδώ λοιπόν να δώσουμε, να δώσουμε το λόγο σε αυτούς. Ήθελα να συμπληρώσω. Θα το συμπληρώσετε στην οικίαν θέση. Προσέξτε με, γιατί έχει σημασία. Διότι πρέπει να δώσουμε το λόγο σε αυτούς τους ανθρώπους, αφού τους τον δίνει η βελγική, η αυστραλιανή τηλεόραση και η αμερικανική. Το γλωσσικό τους ίδιωμα. Μας υποθέσαμε ότι δεν υπάρχει καμία διαφορετική εθνική ομάδα στην Ελλάδα, έτσι, ότι υπάρχουν μόνο γλωσσικές. Δεν θα έπρεπε, έστω από γλωσσική άποψη, για παράδειγμα, να υπάρχει κάποια διαφορετική προσέγγιση και την εντόπιση από την πολιτεία σε αυτές τις ομάδες? Εγώ είμαι δίγλωση. Όπως δεν ανέχθηκα σε μένα, όπως κανένας δεν με καταπίεσε, το ίδιο δεν θέλω να καταπιεστεί κανείς σε αυτόν τον νομό και οπουδήποτε στην Ελλάδα και θα είμαι υπέρ αυτού ο οποίος καταπιέζεται. Γιατί είναι ιδίωμα, μια γλώσσα την οποία μιλάει ένα επίσημο κράτος, ανεδρασμένο από τον ΟΗΕ, μιλάει μια γλώσσα. Γιατί να είναι ιδίωμα? Αυτό το επίσημο κράτος, κύριε Σιδηρόπουλε, κατασκευάζει τη γλώσσα του από τη στιγμή που ο Τίτο κατασκεύασε και τα σύνολά του. Όχι, γιατί κάνετε έτσι? Το 1925 ξέρετε ότι στην Ελλάδα είχε τυπωθεί αλφαβητάριο για τα παιδιά της Μακεδονίας εδώ. Τυπωμένο στην Αθήνα. Από ποιους? Από το ελληνικό κράτος. Από το ελληνικό Υπουργείο Παιδείας. Το Μπετσέτα. Το κάψαμε εδώ στον σιδηροδρομικό σταθμό του Αμυντέου. Είμαι ντόπιος, είμαι δίγλωσσος. Το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή είμαι δήμαρχος Αμυντέου θα πρέπει να λέει πάρα πολλά. Αν δεν υπήρχε δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο, δεν θα εδίδω το δικαίωμα και σε μένα
όπως κάποιοι επικαλούνται, να έχω τη δυνατότητα να θέσω τον εαυτό μου σε υποψηφιότητα και να είμαι δήμαρχος αυτή τη στιγμή σε ένα χώρο που μόνο ελληνικότητα δηλώνει και τίποτε άλλο. Κύριε Μάρτη, ακούσατε τα περί γλωσσικού των φίλων των Σκοπίων. Για τη γλώσσα των Μακεδόνων. Πρώτον, θα ήθελα να προσθέσω σε αυτά που είπε ο κύριος Ρίζος, ότι το αλφαβητάριο που χρησιμοποιούν στα Σκόπια και στη Ρωσία και στη Βουλγαρία έχει 38 γράμματα. Από τα 38 γράμματα τα 24 είναι τα ελληνικά. Δεύτερον, στην Αθήνα στο Εθνικό Κέντρο Ερευνών έχουν συγκεντρωθεί 5.000 ελληνικές επιγραφές της Μακεδονίας. Και ελληνικές επιγραφές υπάρχουν και στη δημοκρατία αυτή. Μα δεν φαίνονται αυτά, κύριε Υπουργέ. Εκείνο που φαίνεται, και θα το δούμε και αργότερα, είναι ότι δεν υπάρχει αμερικανικό ή ευρωπαϊκό πανεπιστήμιο που να μην έχει έδρα, ανοίξτε εισαγωγικά, μακεδονικών σπουδών, κλείστε εισαγωγικά. Δεν ενημερώθηκε η διεθνής κοινή γνώμη. Προκαλούμε, εγώ έγραψα και γράμματα και προκαλώ τους Σκοπιανούς να φέρουν μία επιγραφή της λεγόμενης μακεδονικής γλώσσας. Θα τους χαρίσουμε το όνομα Μακεδονία. Δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα, είναι ελληνική. Όπου να σκάψεις, όπου να βρεθείς, σε όλη τη Μακεδονία και στις περιοχές αυτές. Αυτό που μιλούν τι είναι? Αυτό είναι ένα γλωσσικό ιδίωμα. Υπάρχει ένα βιβλίο του 1907 ενός καθηγητού Τσούλκα, το οποίο δεν είναι το γνωστό, εγώ τουλάχιστον δεν το είχα υπόψη μου, και προτριετίας με κάλεσε ένας εκδότης και με παρεκάλεσε να διαβάσω το βιβλίο και να το προλογίσω. Και το βιβλίο αυτό είναι ογκοδέστατο. Το έγραψε ένας καθηγητής Τσούλκας το 1907, διότι ήταν στο μοναστήρι καθηγητής, τον διώξανε οι Τούρκοι, πήγε στην Αλεξάνδρεια και τον κάλεσαν έπειτα να γράψει για το ιδίωμα αυτό. Και τι... Στην Κεντρική και Δυτική Μακεδονία το ιδίωμα αυτό έχει 1164 ομηρικές λέξεις, ενώ η πόλη της Ελλάδας έχει μόνο 620. Δηλαδή το ιδίωμα αυτό της Ελλάδος είναι καθαρά ελληνική γλώσσα με καταλήξεις ή ορισμένες λέξεις βουλγαρικές. Μάλιστα. Αυτό το ιδίωμα που μιλεί στα Σκόπια και το οποίο είχε βουλγαρική επιρροή, αυτό ονομάστηκε και τροποποίησαν και το έκαναν μακεδονική γλώσσα, και μάλιστα επειδή δεν είχε κανένα χαρακτηριστικό γλώσσης, ούτε ορθογραφία, ούτε συντακτικό, τίποτα, όρισαν η ειδική επιτροπή, η οποία το επεξεργάστηκε 6 με 7 μήνες και μόνο το 45 έγινε επίσημη γλώσσα. Λοιπόν, μόνο το 1945 έγινε επίσημη γλώσσα. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστώ. Θα έχουμε ένα μικρό διάλειμμα για την αναγκαιότητα των διαφημιστικών μηνυμάτων και θα επανέλθουμε με το τι προβάλλεται στο εξωτερικό. Ομόσπονδη Δημοκρατία της Μακεδονίας. Λίγες δεκαετίες αργότερα ιδρύθηκαν οι πρώτες έδρες μακεδονικών σπουδών σε πανεπιστήμια του Καναδά και των Ηνωμένων Πολιτειών. Από τις αρχές της δεκαετίας του 80 δεν υπήρχε αμερικανική εγκυκλοπαίδεια που να μην αναφέρει στο λίμμα Μακεδονία την Ομόσπονδη Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία. Στις 15 Μαΐου 1986 η Deutsche Welle άρχισε να μεταδίδει εκπομπές στην αποκαλούμενη μακεδονική γλώσσα. Στις 24 Νοεμβρίου του 1988, 30.000 Σκοπιανοί διαδηλώνουν σε Σκόπια, Μοναστήρι και Στρούμιτσα με το σύνθημα «Θα πεθάνουμε για τη Μακεδονία». Την επόμενη ημέρα, ο τότε πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας Χρήστος Ατζετάκης δέχεται επίθεση από Σκοπιανούς στην Αυστραλία. Τα τοπικά μέσα ενημέρωσης ανακαλύπτουν την ανύπαρκτη μακεδονική μειονότητα και από τότε επιφυλάσσουν θερμή φιλοξενία στους αυτόκλητους εκπροσώπους της. Good evening. More than 15,000 people marched through the city today in an emotional rally to demand that Australia recognize the new Republic of Macedonia. As Peter Beaton reports, Macedonians are furious that the European community won't accept their homeland until it changes names. What's in a name? Plenty, according to Melbourne's ethnic Macedonians. The European community won't recognise the former Yugoslavian state unless it picks a name which doesn't clash with the neighbouring part of Greece, which is called Macedonia. Από το Δεκέμβριο του 1991 που ανακηρύσουν την ανεξαρτησία τους, οι Σκοπιανοί δεν χάνουν την ευκαιρία να προβάλλουν την εθνική τους υπόσταση καπηλευόμενη την ονομασία Μακεδονία. Κάνουν αισθητή την παρουσία τους σε διεθνή συνέδρια, εμπορικές εκθέσεις, στα πρωτοσέλιδα έγκυρων εφημερίδων, σε αθλητικές διοργανώσεις και οπουδήποτε τους εξασφαλίζεται δημοσιότητα. Ακόμη και με στημένα επεισόδια σε ποδοσφαιρικούς αγώνες. A workmanlike effort from both clubs in their first derby. Preston Macedonia 2, Wollongong Macedonia 0. It began soon after the Sydney Olympic goal against Preston Macedonia.
Flares were lit and thrown, and the battle was on between Greeks and Macedonians, in yet another bloodletting in an age-old ethnic conflict. Αυτά στις ξένες τηλεοράσεις, Δημήτρη Ρίζο. Κάνουμε λάθος εμείς σήμερα που προβάλλουμε τις απόψεις τους, τα επιχειρήματά τους, χωρίς να τα διαστρεβλώνουμε. Τον έχω επισημάνει και αρθρογραφώντας αυτόν τον στρούθο καμιλισμό. Αυτούς τους όρους τους κυρίως πρέπει να τους βγάζουμε. Επιβάλλεται να τους βγάζουμε. Ξέρετε, τον αντίπαλο, τον εχθρό, για να τον αντιμετωπίσεις πρέπει να τον γνωρίσεις προηγουμένως. Το να το κουκουλώνουμε σαν τη γάτα τα κακά της, δεν νομίζω ότι προσφέρουμε κάποια υπηρεσία. Εγώ θα έλεγα και κάτι παραπάνω. Πρώτη φορά συμβαίνει όμως στην ελληνική τηλεόραση. Πρώτη φορά συμβαίνει και κάτι παραπάνω, κύριε Αθανασίου. Θα συνιστούσα αυτό το υλικό που έχεις μαζέψει εσύ να το στείλεις στο Υπουργείο Εξωτερικών για να επιμορφωθούν ορισμένοι διπλωμάτες μας. Και για να μην πω και στη Βουλή ακόμα. Να το δούνε στη Βουλή οι πατέρες του έθνους, που πολιτικολογούν για κάθε τρίτο επιστητό χωρίς να εντρυφούν σε αυτά. Δημήτρη Ρίζο, είπες τον εχθρό. Δεν θα μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι να γίνουν φίλοι μας? Σαφέστατα θα μπορούσαν. Δηλώνουν βέβαια δεν είμαστε Έλληνες. Καταρχήν εγώ δεν πιστεύω ότι ο πληθυσμός των Σκοπίων έχει τη συνείδηση που έχουν αυτοί οι κύριοι που είδαμε εδώ πέρα. Αυτοί είναι πράκτορες. Αυτοί είναι εξονημένοι πράκτορες που έχουν κάποια ωφέλη. Οι Έλληνες, οι Θεσσαλονικείς ιδίως, πήγαιναν και κατέθεταν στα καζίνο της περιοχής. Γιατί δεν αισθανόταν καμιά διαφορά. Δεν αισθανόταν ότι μας χωρίζουν τέτοια άβυσσος που έχει δημιουργηθεί σήμερα. Κακώς βέβαια, εγώ το επικρίνω αυτό το πράγμα. Αλλά εν πάση περιπτώσει θα μπορούσε να γίνει μια οικονομική, θα έλεγα, για να μην πω πολιτιστική που είναι πιο δύσκολη, οικονομική κατάληψη αυτής της περιοχής εκεί πέρα, από την Ελλάδα. Και όμως, δεν θα υπήρχε ένα τέτοιο πρόβλημα. Κι όμως εδώ θα πρέπει να πούμε στο σημείο αυτό. Υπάρχει κάποια χρηματοδότηση. Ποια είναι η πηγή αυτής της χρηματοδότησης? Έρχονται κάποια εμβάσματα εκατομμυρίων, στην κυριολεξία ένας πακτολός χρημάτων, σύμφωνα με πληροφορίες δημοσιογραφικές, για μια εφημερίδα που έχει 2.000 αντίτυπα και εκδίδεται κατά μέσο όρο 2 με 3 φορές το χρόνο. Πού πηγαίνουν τα υπόλοιπα χρήματα? Καταρχήν πακτολός δεν υπάρχει. Ακούσαμε και εμείς αυτές τις φήμες. Αλλά το γεγονός ότι κάποια εμβάσματα των ομογενών μας τα δεχόμαστε σε καταστήματα ελληνικής τράπεζας, δείχνει ότι δεν κρυβόμαστε, δεν το κρύβουμε αυτό το πράγμα. Όπου και να τα δεχόσασταν, θα μπορούσε να βρεθεί αυτός ο λογαριασμός? Δεν θα μπορούσε να βρεθεί. Ήταν πανεύκολο να μας τα καταθέσουν στα σκόρπια ή στην πίκαλο και να τα πάρουν και να μην το ξέρει κανένας. Αν κάποιοι πήραν χρήματα, δεν ξέρω που τα καταχράστηκαν. Εγώ δεν έχω πάρει χρήματα από κανέναν και ούτε καταχράστηκα. Μιλάμε για 94.000 δολάρια. 94.000 δολάρια. Είναι αστεία πράγματα. Από κανέναν από εμάς δεν έχει κατηγορηθεί για το γεγονό σιδηρόφωνο. Γιατί έχει απομονωθεί? Ούτε από κάποια εφημερίδα δικιά μας. Γιατί έχει απομονωθεί? Ούτε από κάποια εφημερίδα δικιά μας. Γιατί έχει απομονωθεί ο κ. Σιδηρόφωνος? Κύριε Βίκη, του προηγηθεί. Ο ίδιος δεν το θέλει όμως. Θέλει αλληλογία αυτόνομα ίσως. Στις εφημερίδες που εκδίδουν η Μακεδονική Σύλλογη, οι δικές σας, στην Αυστραλία, δεν έχει κατηγορηθεί ο κ. Σιδηρόφωνος? Δεν έχω δει κάποια τέτοια εφημερίδα. Δεν έχετε δει τις δικές σας εφημερίδες, δεν έχετε κάποιο υλικό? Μου φαίνεται πολύ περίεργο αυτό που λέτε. Κοιτάξτε, δεν παίρνουμε τις εφημερίδες που βγαίνουν στην Αυστραλία, για παράδειγμα, στην Ευρώπη και στο Καναδά. Οι άνθρωποι είναι έμιστοι, εκτελούν αποστολή. Να πω χαρακτηριστικά ότι με τα χρήματα που διακινούνται προς Αριδαία από Καναδά, Αυστραλία και άλλες χώρες της Ευρώπης και από Βρυξέλλες ακόμη, εγώ θα ήμουν σε θέση να βγάλω ελληνική μειονότητα στο Κατμαντού. Συνέβησαν δηλαδή είτε από Αυστραλία είτε από Καναδά, ήρθαν εδώ πέρα, επενδύουν εδώ σε αυτό το χώρο, και όταν χρειάστηκε να ξαναπάνε να επαναλάβουν τα ίδια πράγματα, τους κατάλαβαν εκεί οι άνθρωποι που τουλάχιστον δεν είναι αφιλείς και τους απέκρουσαν με το χειρότερο τρόπο. Αυτή τη στιγμή δεν εργάζομαι στη Σκαπιτέλα, αλλά εργαζόμουν. Έχω καταρχήν 20 στρέμματα αμπέλια τα οποία εκμεταλλεύομαι και βγάζουν ένα εισόδημα γύρω στα 2 εκατομμύρια το χρόνο. Τόσα βγάζει και ένας δημόσιος υπάλληλος. Παρ' όλα αυτά κτίζεται ένα σπίτι το οποίο θα έλεγα ότι είναι πολύ. Το βγάλατε φωτογραφία. Γιατί να είναι πολυτελέστατο ένα μονόροβο σπίτι, γιατί να είναι πολυτελέστατο, δεν το καταλάβω. Και σε ένα χωριό.
Ο κύριος Πασόης, ο εκδότης της εφημερίδας Ζώρα, γράφει: έχουμε απορία πώς και πόσα θα προβληθούν από αυτά που δηλώσαμε σε συνεργείο του Μέγκα που μας επισκέφθηκε για λογαριασμό της εκπομπής του Νάσου Αθανασίου. Κύριε Πασόη, όποτε θέλετε, σε εμάς τουλάχιστον μπορείτε να δηλώσετε ό,τι θέλετε. Για την ώρα όμως να σχολιάσει ο κύριος Κώστας Χολέβας. Να μείνουμε λίγο στο θέμα της γλώσσας, όπως λένε. Δεν πρόκειται για γλώσσα, πρόκειται για ένα ιδίωμα, για μια διάλεκτο, θα λέγα ποιμενική, αγροτική, η οποία δεν έχει γραμματική, άσχετα αν από το 1944 και μετά, ειδικά στα Σκόπια, η λεγόμενη Μακεδονία που κατασκεύασε ο Τίτο, αυτή η ομόσπονδη δημοκρατία, δημιούργησε γλώσσα με σερβικές καταλήξεις πάνω σε ένα βουλγαρίζον ιδίωμα. Γιατί στην περιοχή αυτή ομιλείται ένα βουλγαρίζον ιδίωμα? Διότι ο ελληνικός πληθυσμός της Μακεδονίας, ερχόμενος σε επαφή, εμπορική επαφή, αγροτική, με κάποιους σλαβόφωνους βορειοτέρων περιοχών, ήταν πολύ πιο εύκολο για αυτούς τους Έλληνες να μάθουν ένα ιδίωμα 300-400 λέξεων, παρά για τους Σλάβους να μάθουν τα ελληνικά, που είναι μια ολοκληρωμένη γλώσσα. Έτσι έχουμε λοιπόν το γεγονός Έλληνες στη συνείδηση να ομιλούν ένα βουλγαρίζον ιδίωμα, αλλά προσέξτε, όλοι οι σοβαροί ιστορικοί το επισημαίνουν. Στην περίοδο της τουρκοκρατίας και στα Βαλκάνια και στη Μικρά Ασία, η γλώσσα δεν είναι ποτέ κριτήριο εθνικής συνειδήσεως. Πολλές φορές συμβαίνει να είναι, δηλαδή ο ελληνόφωνος να νιώθει Έλληνας. Αλλά επειδή εκεί επικρατούσε πιο πολύ και το θρησκευτικό κριτήριο. Η μεγαλύτερη Μακεδονομάχη ήταν δίγλωση. Η Μακεδονομάχη πιο πολύ ήταν δίγλωση, και να πω και ένα άλλο παράδειγμα. Στην Καπαδοκία υπήρχαν τουρκόφωνοι, αλλά είχαν ελληνική συνείδηση, οι λεγόμενοι Καραμανλίδες, Καπαδόκες. Και πρέπει να ξέρουμε στη Ρωσία σήμερα. Βεβαίως, βεβαίως. Ποτέ η γλώσσα, και αυτό είναι πάρα πολύ ύπουλο επιχείρημα, και ένα άλλο ερώτημα θα ήθελα να θέσω. Λένε για κίνηση βαλκανικής ευημερίας. Εδώ να έρθουμε. Και εδώ είναι το ζήτημα. Θα έχετε την ευκαιρία να το σχολιάσετε, κύριε Χολέβα. Μέτρησαν οι άνθρωποι αυτή την πολιτική τους δύναμη σε μια εποχή που η πολιτική είναι εκείνη που πείθει ή δεν πείθει. Να έρθουμε σε αυτό το κεφάλαιο και να τίματα αυτών των ανθρώπων. Τι θέλετε? Είναι μια κίνηση η οποία προηγήθηκε της ιδρύσεως του Ουράνιου Τόξου, δεν είναι κομματικό σχήμα. Είναι μια κίνηση η οποία έχει ορισμένες βασικές αρχές πάνω στα ζητήματα που άπτονται της διαφορετικότητας, και η οποία φυσικά συμμετείχε στο συνδυασμό Ουράνιο Τόξο κατά μεγάλη βάση και βοήθησε στην εκλογική αναμέτρηση. Εσείς τι θέλετε, ποια είναι τα αιτήματά σας? Εμείς θέλουμε πρώτα στη χώρα είμαστε 80-85%. Βάσει του ελληνικού συντάγματος, βάσει του διεθνούς νόμου, να έχουμε αυτά τα δικαιώματα, σχολεία στη μακεδονική γλώσσα και τα πάντα. Σε ένα νομό ο οποίος έχει 52.000 ψήφους, από τον οποίο ψήφισαν 50.000 περίπου, το Ουράνιο Τόξο πήρε 2.300 περίπου σταυρούς προτίμησης και το ποσοστό του στο νομό ανέρχεται στο 5,5%. Κύριε Πασόη, πόσο ευχαριστημένοι είστε με τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών? Πολύ λίγο. Γιατί η πραγματική μας ανταπόκριση στον κόσμο ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ μεγαλύτερη. Γιατί δεν φάνηκε αυτό? Γιατί επηρεάστηκε το εκλογικό σώμα. Ουσιαστικά δεν πήρε και πολλούς ψήφους. Είναι μια μηδαμινή κίνηση. Μιλάμε ότι η Φρόνια έχει 45.000 ψηφοφόρους και πήραν 2.300. Δεν συζητάμε. Και να σου πω ότι και οι περισσότεροι άνθρωποι αντέδρασαν συναισθηματικά. Το αστείο είναι ότι βρέθηκαν σε κάποια χωριά ψηφοδέλτια με το Ουράνιο Τόξο και μέσα σε 5.000. Δεν φρόντισε η ΕΕ να ανοίξει το ψηφοδέλτιο και σε κάποια στιγμή βρέθηκε όταν έγινε η καταμέτρηση να υπάρχουν ψηφοδέλτια με 5.000. Τα επίσημα αποτελέσματα των 7.500 δόθηκαν έναν μήνα μετά τις εκλογές. Συνεπώς, όσο καλόπιστος και να είναι κάποιος, νομίζω έχει κάθε δικαίωμα ακόμα και αυτό το αποτέλεσμα να αμφισβητεί. Οι άνθρωποι που ψήφισαν τον Ουράνιο Τόξο είναι το πλήστο δημοκρατική. 85-90% άνθρωποι δημοκρατικοί από τον ευρύτερο δημοκρατικό χώρο, το Πασόκ, αριστερά κτλ. Που ψήφισαν τον Ουράνιο Τόξο. Είχαμε την ευκαιρία να έχουμε επαφές και με στελέχη του συνασπισμού, αλλά και με στελέχη της κοινοβουλευτικής αριστεράς στην Ελλάδα. Μπορώ να πω ότι πολλές φορές και με στελέχη από τον δεξιό χώρο, οι οποίοι βέβαια επειδή το θέμα είναι ταμπού δεν θέλουν να δημοσιοποιηθεί τίποτα τέτοιο, και
Εδώ θα πρέπει να τονίσω ότι σαν πολίτες του ελληνικού κράτους είναι να έχουμε σχέσεις με ελληνικά πολιτικά σχήματα και με τους Έλληνες πολίτες στο σύνολό τους, γιατί εδώ ζούμε. Αν ζούσαμε στη δημοκρατία της Μακεδονίας, είτε στην Ιουγκοσλαβία είτε στην Βουλγαρία, ασφαλώς θα είχαμε σχέσεις εκεί πέρα. Ο κύριος Παναγιώτης Δημητράς είναι εκπρόσωπος του Παρατηρητηρίου Συμφωνιών του Ελσίνκη. Γεια σας κύριε Δημητρά, για να το πούμε και να γίνει κατανοητό. Ελσίνκι Watch, ελληνιστή, έτσι? Αμερικανιστή. Ναι. Εμείς προτιμούμε το ελληνικό. Εσείς ως εκπρόσωπος αυτού του παρατηρητηρίου, μέχρι στιγμής, με όσα έχετε ακούσει και επισκεπτόμενος κατά καιρούς στην Φλόρινα και συνομιλώντας με αυτούς τους ανθρώπους, τι έχετε να σχολιάσετε? Ένα πρώτο σχόλιο, γιατί θα επανέλθω. Ναι, κύριε Θανασίου, κοιτάξτε. Στην σημερινή εποχή υπάρχουν δύο προσεγγίσεις στα θέματα των λεγόμενων μειονοτήτων. Η μία είναι, έχουμε μειονότητες που θα αναγνωρίζει το κράτος γιατί το θέλει ή γιατί υποχρεώνεται να το θέλει. Και αυτή είναι η ελληνική προσέγγιση μέχρι στιγμής, όπου αναγνωρίζουμε την μουσουλμανική μειονότητα και καμία άλλη. Και μάλιστα κάποτε την υποχρεώναμε να λέγεται τουρκική, σήμερα την υποχρεώναμε να λέγεται μουσουλμανική, και έτσι κάναμε και τους φωμάκους Τούρκους προς δόξαν του ελληνικού του παρελθόντος. Η δεύτερη προσέγγιση είναι αυτή η οποία υπάρχει διεθνώς, η οποία προκύπτει από τα κείμενα της ΔΑΣΕ, του Συμβουλίου της Ευρώπης, και η οποία είναι σύμφωνη με τα σύγχρονα δημοκρατικά φιλελεύθερα ιδεώδη, και η οποία λέει ότι οι μειονότητες είναι εκείνες οι οποίες θέλουν να είναι μειονότητες και στο βαθμό και στο πλήθος στο οποίο θέλουν να είναι μειονότητες. Και δεν είναι μόνο εθνικές μειονότητες, υπάρχουν και θρησκευτικές μειονότητες όπως καθολικοί, οι Εβραίοι, οι Προτεστάντες στη χώρα μας και ούτω καθεξής. Στην περίπτωση της περιοχής της Φλόρινας έχουμε αυτό που προημερών ο κ. Πάγκαλος, και προς τιμήν του, είπε απαντώντας σε σχετική ερώτηση σε μια συνέντευξη πρόεδρος στις ΗΠΑ και το έγραψε ο ελληνικός τύπος, ότι ακούστε κάτι, υπάρχουν στα Σκόπια Έλληνες και στην Ελλάδα Σλαβομακεδόνες. Θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να οργανωθούν, να φτιάξουν τις οργανώσεις τους, τα κόμματά τους και να εκδικήσουν τα δικαιώματά τους. Υπάρχουν λοιπόν στην Ελλάδα κάποιοι η μικρότερη ομάδα των Σλαβομακεδόνων, δηλαδή αυτών οι οποίοι έχουν ως μητρικό τους ιδίωμα την Σλαβομακεδονική, η μικρότερη από αυτές τις ομάδες είναι αυτή η οποία βρίσκεται γύρω από την κίνηση της μακεδονικής ευημερίας και οι οποίοι είναι κυρίως στη Φλόρινα και στην Αριδαία. Εκπροσώπους της οποίας είδαμε, έτσι δεν είναι? Δίγλωσσους και Σλαβόφωνους, όπως θα έχουμε σε όλη τη Μακεδονία, όχι μόνο εκεί. Αυτή το μικρό κομμάτι είναι αυτό το οποίο αισθάνεται ότι το να είμαι Σλαβομακεδόνας σήμερα δεν σημαίνει ότι είμαι Έλληνας πολιτιστικά, απλώς είμαι